Αγαπητοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί, ενάτη Κυριακή αποκαλείται η σημερινή Κυριακή του Λουκά, κατά την οποία Κυριακή στο Ευαγγελικό κείμενο ακούσαμε την περικοπή που αναφέρεται στον άφρονα πλούσιο, την παραβολή αυτή του Κυρίου που μας είναι γνωστή, διότι και επαναλαμβάνεται κατέτος αυτήν την περίοδο, αλλά είναι τόσο χαρακτηριστική και δυνατή αυτή η παραβολή σχετικά με το πρόβλημα του πλούτου και των πλουσίων, και που δεν είναι η πρώτη φορά που ο Κύριος ασχολείται με αυτό το θέμα κάτω από το πρίσμα της δικής του θεϊκής σοφίας και της φιλανθρώπου διαθέσεως έναντι εκείνων των ανθρώπων που στη ζωή τους ξεχνάνε και των θεών και των άνθρωπων και ενθυμούνται μόνον το χρήμα και το κέρδος. Λέει λοιπόν η παραβολή ότι ο Κύριος εκεί που εδίδασκε, μεταξύ των άλλων είπε και αυτήν την παραβολή, ότι δηλαδή ενός πλουσίου εφόρεσε η χώρα, δηλαδή είχε μεγάλη εφορία στους καρπούς τους οποίους ανέμενε, και γι' αυτό είχε μεγάλο πρόβλημα πώς θα μπορέσει να τακτοποιήσει και να αποθηκεύσει τα υπάρχοντά του. Εγώ θα ήθελα να σας πάω 2 λεπτά νωρίτερα από την εξαγγελία αυτής της παραβολής του Κυρίου, που μπορείτε να το βρείτε στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, στο 12ο κεφάλαιο, για να δούμε πώς ήρθε αυτή η συζήτηση. Εδίδασκε λοιπόν ο Χριστός. Πέστε ότι ήταν σε ένα ακροατήριο όπως τώρα εδώ το δικό μας, του Ιερού Ναού των 40 εκκλησιών, σήμερα Κυριακή. Αλλά ήταν πολύ μεγαλύτερο και πολύ επίμονο για να προσεγγίσει τον Χριστό, σε σημείο ώστε μερικοί και να τραυματίζονται ακόμη για να μπορέσουν να φτάσουν κοντά του. Ένας λοιπόν εκ του όχλου, λέει ο Ιερός Ευαγγελιστής, είπε της εκ του όχλου αυτό: «Διδάσκαλε, είπε το αδελφό μου, μερίσαστε την κληρονομία με τεμού». Δάσκαλε, εσύ που διδάσκεις όλη αυτή τη σοφία και τόσος κόσμος σε ακούει, σε παρακαλώ πάρα πολύ, πες στον αδελφό μου να μοιραστούμε την κληρονομιά που έχουμε από κοινού, προφανώς από τον πατέρα τους, και για να λύσουμε το θέμα αυτό που εκκρεμεί. Ο δε είπεν αυτό: «Άνθρωπε, τις με κατέστησε δικαστήν ή μεριστήν εφημάς?» Δεν μου λες, του λέει, σε ρωτώ, ποιος σου είπε να με καταστήσεις, να με κάμεις, να με ορίσεις δικαστήν ή άνθρωπο ερευνητήν ή οικονόμων ή άνθρωπον υπολογιστήν, ο οποίος θα βρει τα δεδομένα για να μοιράσει την περιουσία μεταξύ σου και του αδελφού σου? Και γνωρίζετε ότι η διανομή της περιουσίας μεταξύ και αδελφών πολλές φορές τι έρηδες δημιουργεί στην ελληνική, γενικά στην κοινωνία, και εγκλήματα έχουν γίνει για τη διεκδίκηση της πατρικής κληρονομίας ή τη λύση της διαφοράς μεταξύ των συγκρουωμένων συμφερόντων των κληρονόμων του θανόντος πατρός. Γι' αυτό ο Χριστός του λέει: ποιος σου είπε ότι μπορεί να με κάνεις εμένα δικαστή ή μεριστή της περιουσίας της δικής σας? Και αντί να του απαντήσει άλλο τίποτε ή να επιτρέψει συνέχεια του λόγου, ο Χριστός λέγει: οράτε και φυλάσσεστε από τις πλεονεξίες. Γυρίζει σε όλο το ακροατήριο. Κοιτάτε και προσέχετε τον εαυτό σας και φυλαχθείτε από την μεγάλη αμαρτία της πλεονεξίας, του να θέλετε να έχετε πάντοτε τα περισσότερα, που να έχετε πάντοτε από όλους τους άλλους αυτά τα οποία εσείς ορίζετε ή που τα θέλετε όλα δικά σας. Και στη συνέχεια είπε την παραβολή την οποία ακούσαμε σήμερα το κείμενο. Άρα υπήρξε αφορμή, υπήρξε διένεξη για την κληρονομία την πατρική,
για θέματα που είχαν πολλοί άνθρωποι, και ο Χριστός αμέσως παίρνει την ευκαιρία και έρχεται και ομιλεί για το θέμα αυτό, δηλαδή για το θέμα της πλεονεξίας, η οποία πλεονεξία είναι ένα μεγάλο αμάρτημα που οδηγεί πάρα πολλές φορές την καταστροφή της ανθρωπίνης ψυχής. Πρέπει λοιπόν εμείς εδώ να δούμε γιατί ο Κύριος είπε αυτή την παραβολή επιπλέον, που μας είναι πάρα πολύ γνωστή. Θα πω ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα για να δικαιολογήσω γιατί ο πλούσιος αυτός λέγεται άφρον. Όταν είδε την εφορία, είπε των καρπών, πού θα μπορέσω τώρα να συνάξω, να συγκεντρώσω, να αποθηκεύσω όλους αυτούς τους καρπούς μου? Καθελό μου τας αποθήκας, θα γκρεμίσω τις παλαιές αποθήκες που έχω και μίζω να οικοδομήσω. Και θα πω τη ψυχή μου, ψυχή έχεις πολλά αγαθά, φάγε, πία και εφραίνου, και τώρα ότι εγώ μιλάει για τον εαυτό του και πάλι στο εμού, είμαι το αφεντικό και ο κυρίαρχος και ο διαχειριστής, εγώ ο εαυτός μου πάνω σε αυτή την περιουσία. Αλλά τη νύχτα ο Θεός του ζήτησε να παραδώσει την ψυχή του. Έτσι συμβαίνει, λέγει ο Κύριος, όταν κανείς ενδιαφέρεται για το πώς θα πλουτίσει και δεν τον ενδιαφέρει η σωτηρία της ψυχής του. Σας λέγω λοιπόν περιληπτικά, διότι αυτό το θέμα είναι τεράστιο, σας λέγω λοιπόν μερικές ουσιώδες θέσεις πάνω στο θέμα αυτό. Γιατί όχι μόνο μια φορά, πάρα πολλές φορές μέσα στα κείμενα των Ευαγγελίων είναι καταχωρισμένα όσα ο Χριστός είπε για την υποταγή και την δουλεία και την αγωνία του ανθρώπου να είναι στη ζωή του πλούσιος και πλουσιότερος και πλουσιότατος. Ο Ιησούς Χριστός είχε μια απόλυτη ανεξαρτησία έναντι των χρημάτων και των πραγμάτων του κόσμου, έναντι όλων όσων αποτελούν τον πλούτον του κόσμου. Απόλυτη ανεξαρτησία. Ιδιοκτησία δεν είχε, ενδύματα ξεχωριστά δεν είχε, φίλους δεν είχε, μεγάλους ανθρώπους οι οποίοι να τον χρηματοδοτούν ούτε είχε ποτέ, ούτε δέχτηκε ποτέ, ούτε χρειάστηκε, ούτε ζήτησε. Ο Χριστός είχε λοιπόν απόλυτη ανεξαρτησία από τα ανθρώπινα πράγματα. Όλα αυτά είναι μόνιμα στη γη τα πράγματα, αλλά ο άνθρωπος είναι περαστικός από την γη. Θα περάσει μέσα από αυτά ο άνθρωπος για να φτάσει στον ουρανό. Θα τα χρησιμοποιήσει χωρίς να δίνεται πράγματι και να τα αποκτήσει. Την χρήση των πραγμάτων έχουμε, αδελφοί μου, αλλά όχι την κτήση. Γιατί εμείς πεθαίνουμε και τα άλλα μένουν σε αυτούς που έρχονται μετά από μας. Χρήμα δεν σημαίνει πράγμα προς χρήση. Είναι οι ίδια λέξεις. Από το ρήμα χρώμε, το χρήμα, η χρήση, η μεταχείριση. Όλα αυτά έχουν μία έννοια, την παρουσία του πλούτου στον κόσμο που τον διεκδικούμε πολλές φορές σχεδόν όλοι οι άνθρωποι. Έχουμε λοιπόν την χρήση των πραγμάτων, αλλά δεν έχουμε την κτήση των πραγμάτων. Δεν μπορούμε να τα πάρουμε μαζί μας, που λέει ο λαός. Καμιά φορά που κατακρίνει κάποιον και λέει πέθανε κι αυτός, ήταν πλούσιος, τώρα τι κατάλαβε, πως τα πήρε μαζί του? Δεν τα πήρε μαζί του, δεν μπορεί να τα χρησιμοποιήσει, τα χρησιμοποιούσε μόνον όσο ήταν στη ζωή. Εδώ ακριβώς είναι ο κίνδυνος και η παγίδα. Να μην χάσουμε τον δρόμο μας μέσα στα πράγματα του κόσμου. Να διατηρήσουμε την ανεξαρτησία μας απέναντι όλων των υλικών που λέγονται κτήματα και που η πιο ευγενική τους και η πιο σκανδαλιστική μορφή αυτών των κτημάτων και των πραγμάτων
είναι τα χρήματα. Να είναι όλα στα χέρια μας χρήματα εντός εισαγωγικών, δηλαδή αντικείμενα χρήσεως και όχι μονίμου κατοχής. Να είμεθα εμείς τα πρόσωπα και όλα τα υλικά γύρω μας να είναι τα πράγματα. Άλλο να είσαι πρόσωπο και άλλο να είσαι πράγμα. Το σημαντικότερο είναι να είσαι πρόσωπο. Να μπορείς να βλέπεις προς τον Θεό, να τον ακούς, να τον αισθάνεσαι, να τον επικαλείσαι, να τον παρακαλείς, να τον πιστεύεις, να ελπίσεις εκεί και να εμπιστεύεσαι και τα πράγματα και τα χρήματα και την ψυχή σου στα χέρια του Θεού. Να είναι όλα στα χέρια μας χρήματα, δηλαδή αντικείμενα χρήσεως. Εμείς να είμεθα τα πρόσωπα. Αυτές είναι οι βασικές αρχές της διδασκαλίας του Ιησού Χριστού περί του πλούτου, τον οποίον ούτε αγαπά, ούτε μισεί, αλλά έναντι του οποίου διατηρεί απόλυτη ανεξαρτησία. Δεν μίλησε ποτέ με μίσος κατά των χρημάτων ή του πλούτου. Ούτε ποτέ βεβαίως με αγάπη, αλλά με τι? Μια πλήρη ανεξαρτησία, η υπόσταση η ανθρώπινη να κυριαρχεί μέσα μας, η ποιότητα του εσωτερικού ανθρώπου και σε εμάς που δεν είμεθα όπως είπε ο Χριστός, αλλά που πρέπει να αγωνιζόμεθα με υπόδειγμα τον Χριστό στη ζωή μας. Ο πλούτος είναι ηθικός αδιάφορος, αλλά αποκτά ηθική ποιότητα στα χέρια του ανθρώπου. Ακούστε ένα εκπληκτικό χωρίο πάνω σε αυτό το θέμα εδώ του πλούτου από το Μέγα Βασίλειο. Προσήκει, λέει ο Μέγας Βασίλειος, αρμόζει απόντα τε μη ποθήν των πλούτων. Εάν δηλαδή είναι απόν ο πλούτος, δεν έχεις πλούτον, να μην τον επιποθείς, να μην δεσμεύεις την ψυχή σου με την επιθυμία να αποκτήσεις πλούτο. Και παρόντος του πλούτου, και όταν υπάρχει ο πλούτος, μη το κεκτήστε μάλλον φρονήν ή το ιδένε αυτόν διατίθεστε. Απόντα μη ποθήν των πλούτων. Και παρόντα όταν υπάρχει, όχι το πώς θα τον αποκτήσετε και θα τον κρατήσετε μόνιμο κτήμα σας, μάλλον δεν να φρονείτε για να βρείτε τη γνώση για να ξέρετε πώς θα τον διαθέσετε. Αυτό λέει ο Μέγας Βασίλειος. Αλλά σήμερα, στις δικές μας τις ημέρες και τους καιρούς τα πράγματα είναι διαφορετικά. Όλος ο χριστιανικός κόσμος είναι οργανωμένος οικονομικά επί βάσεων ηλιστικών από την εθνική και διεθνή οικονομία. Εθνική είναι η δική μας, η κρατική του κάθε λαού, και από την διεθνή οικονομία, από το κεφάλαιο και την εργασία, από την παραγωγή και την βιομηχανία, λείπει γενικώς η έννοια του Θεού και η πίστη στη Θεία Πρόνοια. Στη δική μας την εποχή, όχι επειδή την κατηγορούμε, αλλά περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη, είναι φανερό ότι η θεότηση η οποία έχει κηρυχθεί ότι είναι υπερτάτη και την οποία πρέπει να υπηρετήσει ο κόσμος, είναι ο πλούτος, είναι το χρήμα, είναι η παραγωγή, είναι η οικονομία, είναι αυτό που λέμε η αξιοποίηση του πλούτου και ο τόκος του πλούτου. Όλα αυτά δεν μας βασανίζουν αυτόν τον καιρό? Αυτή δεν είναι η αιτία που πρώτα έπληξε τη δική μας τη χώρα και τώρα πλήττει και άλλες χώρες μέσα στην πλουσιοτάτη Ευρώπη? Η θεωρία του μείζωνος κέρδους είναι η θεότητα που διέπει τις τύχες της συγχρόνου οικοδομίας. Το μείζον κέρδος, η αύξηση των τόκων, ο πολλαπλασιασμός του κεφαλαίου, η διάθεση των χρημάτων εις ασφαλείς θέσεις για να μην χάσουν ποτέ την αξία τους. Δεν έχουμε πόλεμο,
όπως είχαμε πρώτο και δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, αλλά έχουμε τον πόλεμο της οικονομίας, ο οποίος θέτει υπό αμφισβήτηση ακόμη και τις εθνικές κυριαρχίες των λαών, όπως ακούμε ιδιαίτερα για τη δική μας την περίπτωση, τη δική μας πατρίδα και το δικό μας λαό. Με βάση αυτή τη Θεία Διδασκαλία περί του πλούτου, ας δούμε έτσι με συντομία την παρούσα πραγματικότητα. Το είπα ήδη το πρώτο. Χάρη του πλούτου έχουμε οικονομικό πόλεμο. Τι δεν έχουμε περάσει αυτόν τον καιρό? Τι δεν έχουμε ακούσει? Όσοι παρακολουθούν αυτά που ανακοινώνονται είτε δια του τηλεοράσεως είτε δια του τύπου των εφημερίδων του καθημερινώς, είναι πράγματι προϋποθέσεις για να ζαλιστεί κανείς και να πει δεν ξέρω τίποτα, δεν θέλω να ακούω τίποτα, ας γίνει ό,τι θέλει. Αλλά δεν είναι έτσι. Πρέπει να μαθαίνουμε, πρέπει να πληροφορούμεθα, πρέπει να εκτιμούμε τι ακριβώς γίνεται γύρω μας. Ότι οι μεγάλοι θέλουν να κρατήσουν την ισχύ με βάση των πλούτων και να υποτάξουν τους μικροτέρους λαούς, ή το δεύτερον επιδιωκόμενων προς εφαρμογή σχέδιων, το να μπορέσουμε να κάνουμε την Ευρώπη όλοι ένα λαό, αλλά όμως που θα κυριαρχεί αυτό που λέγεται η νέα πραγματικότητα, η νέα αρχή, δηλαδή η ανωτάτη διακυβέρνηση όλων των χωρών που υπάγονται σε αυτή τη διαδικασία που αφορά σήμερα ιδιαίτερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εξαιτίας του πλούτου όμως αποδειχθήκαμε και εμείς οι Έλληνες λαός άφρον. Δεν είναι άφρον ο πλούσιος του Ευαγγελίου. Ανάμεσά μας υπάρχουν πολλοί άφρονες. Αλλά στο σύνολό μας και εμείς ως λαός, που είπαμε και άλλη φορά και συνεχώς στα κηρύγματα που ανακοινώνω κάθε Κυριακή από τους ναούς μας και ακούγονται τόσο μακριά και σε όλη την πατρίδα μας. Το έχω πει και το επαναλαμβάνω. Εμείς χάσαμε το μυαλό μας. Νομίσαμε ότι αποκτώντας τη δυνατότητα της απολαύσεως των αγαθών, ότι είμεθα πλέον ελεύθεροι και δυνατοί και αδέσμευτοι και μπορούμε με αυτά να ζήσουμε τη ζωή μας, φάγομεν, πίομεν, αύριο γάρα αποθνίσκομεν, και επομένως να φύγουμε με αυτό το κέρδος χωρίς να σκεπτόμεθα τι μπορεί να γίνει, πώς μπορεί να αλλάξουν αυτά τα δεδομένα και προπάντων τι λόγο θα δώσουμε εις τον Θεό όταν θα ευρεθούμε μπροστά Του, όταν Τον αγνοούμε πάνω σε αυτό το εκπληκτικό ζήτημα του πλούτου. Τρίτον, εξαιτίας της μειώσεως του πλούτου των χρημάτων, από την ώρα που καταλάβαμε ότι έφυγαν κάτω από τα πόδια μας όλα αυτά που τα θεωρούσαμε ασφαλή και βέβαια, και χάσαμε το θάρρος μας και την αισιοδοξία μας. Είμεθα όλοι κρεμασμένοι στον κρατικό προϋπολογισμό, αυτός που κατετέθη προχθές και που είναι προϋπολογισμός τελείως διάφορος από εκείνους που συντάσσονται από το 1975 μέχρι το 2010. Αυτός ο προϋπολογισμός είναι αλλιώτικος. Εάν ξέραμε τι σημαίνει αυτός ο προϋπολογισμός, είναι βέβαια επικίνδυνο, διότι θα μας έπιανε περισσότερη απελπισία. Δεν θα πω τίποτε εδώ επ' αυτού, ούτε και έχω και τόση γνώση και αρμοδιότητα, αλλά θέλω να επικεντρώσω την προσοχή μας σε αυτά τα δύο σημεία. Δεν μπορούμε οι Έλληνες ούτε να μείνουμε, αν θα μπορούσαμε πλέον, αυτό έφυγε, να μείνουμε όπως είμαστε πριν στην απόλαυση της κοινωνίας της καταναλωτικής και στην απόκτηση αγαθών και ζωήν χαρισάμενη. Δεν μπορούμε να μείνουμε εκεί, αλλά αφού βλέπουμε ότι τα πράγματα άλλαξαν, δεν πρέπει να χάσουμε το θάρρος μας. Ξέρω που πάει ο νους όσους μας ακούνε, μα εμείς μιλάμε για τη μείωση των μισθών, μιλάμε για τη μείωση αυτών που παίρναμε μέχρι τώρα, μιλάμε για τη μείωση όλων εκείνων που εξυπηρετούσαν και ομόρφαιναν
νομίζαμε ότι ομόρφαιναν τη ζωή μας. Τώρα τι θα γίνει? Άρα, αφού αυτή η απώλεια συνοδεύεται και από την απώλεια εθνικής κυριαρχίας, άρα εμάς μας έχουν για να μας διαλύσουν. Ακούγεται αυτό. Να διαλυθεί το ελληνικό κράτος, να χαθεί μέσα στην Ευρώπη. Κατά έναν τρόπο μερικοί λένε ότι το θεωρούν ότι είναι εμπόδιον εις μερικούς που δεν κατονομάζω για να μην δημιουργήσω αντιδράσεις που μετά δεν μπορούμε να κάνουμε διάλογο. Εμείς λοιπόν δεν θα μείνουμε σε αυτά. Εμείς θα κοιτάξουμε την παράδοσή μας, τη ζωή μας, την ιστορία μας, την ευθύνη μας, την αγάπη μας για το λαό μας, για τον διπλανό μας, για την πατρίδα μας. Να τηρήσουμε τους νόμους. Μα τώρα είναι σφιχτοί οι νόμοι, ναι είναι. Μας λένε ότι δεν θα πάνε παρακάτω. Και άρχισε ήδη να διαμορφώνονται μορφές συναλλαγής και διαθέσεως αγαθών στην αγορά κατά το πρότυπο των παλαιότερων ετών, χωρίς τα σούπερ μάρκετ των ξένων εταιριών που μας ήρθαν και μας έπνιξαν με όλο αυτού τον πλούτο των αγαθών που μας προέβαλαν και που εχάσαμε εμείς το χαρακτηριστικό μπακάλικο της παλαιάς εποχής. Μα έπρεπε να μείνουμε έτσι? Όχι! Αλλά και να μην υποταγούμε και να γίνουμε εξάρτημα των μεγάλων εταιριών, πράγματι, ξένων κατά πλειονότητα. Εμείς μόνο υπαλλήλους έχουμε. Όλες οι ιδιοκτησίες και τα χρήματα είναι ξένων εταιριών, όλων των κρατών, αφού ακόμη και το Κατάρ έρχεται και υπήρξε ο πειρασμός να συνεργαστεί ακόμη και με την Εκκλησία μας για να βρει λύση στα οικονομικά προβλήματα που έχει. Αυτή είναι η φθορά η οποία έρχεται εξ αφορμής των νέων δεδομένων. Είναι ανάγκη λοιπόν να φανούμε αντάξεις στις περιστάσεις. Και προπάντων, για να μην θεωρηθεί ότι την περασμένη Κυριακή στο κήρυγμα ομίλησα για την απόλυτη ανάγκη της αγάπης και της αλληλεγγύης μεταξύ μας για να ενισχυθούν εκείνοι οι οποίοι ήσαν χαμηλόμισθοι και έχασαν, που ήσαν μικροσυνταξιούχοι και έχασαν, να τους βοηθήσουμε εμείς που θα έχουμε όσοι θα μπορούμε και θα έχουμε κάτι παραπάνω που μπορούμε να το διαθέσουμε με αυτούς. Να μείνουμε όρθιοι στα πόδια μας, να ξαναβρούμε τον εαυτό μας, να καταλάβουμε ότι μπορούμε να κρατήσουμε την Ελλάδα μας, να κρατήσουμε την πίστη μας στο Χριστό και στο Ευαγγέλιο, να κρατήσουμε σε αξιοπρέπεια την πατρίδα μας. Δεν θα γίνουμε επέτες, δεν θα γίνουμε προσκυνημένοι να πάμε να προσκυνήσουμε για να εξασφαλίσουμε υλικά αγαθά. Εγώ δεν λέγω ότι οι διαθέσεις όλων των Ευρωπαίων είναι εχθρικές εναντίον μας, το έχω πει κατ' επανάληψη. Υπάρχουν φωνές στην Ευρώπη, στα μεγάλα κράτη υπέρ των Ελλήνων πολλές, αλλά υπάρχουν και οι άλλοι και ιδίως οι διαχειριζόμενοι τα οικονομικά και οι οποίοι έχουν το φρόνημα αυτού του άφρονος πλουσίου που μας έδειξε σήμερα το Ευαγγέλιο και που θέλουν να μας ξετινάξουν. Έτσι λέγεται το ρήμα. Θέλουν να μας ξετινάξουν, να μας αποδυναμώσουν, να μην έχουμε ισχύ για διαφόρους λόγους που δεν τους λέγω. Ίσως κάποια ώρα θα τους πω, που δεν τους λέγω εγώ, αλλά λέγονται και γράφονται αλλού. Θα κρατήσουμε λοιπόν, γιατί πάνω και από την βουλή των ανθρώπων είναι η βουλή του Θεού. Πάνω από τα σχέδια των ανθρώπων είναι το σχέδιο και η δύναμη του Θεού. Και πάνω από τις αντιλήψεις της οικονομίας και του κέρδους και των χρημάτων και των πραγμάτων και των δεσμών εκ των χρημάτων, πάνω από αυτά είναι η ψυχή του ανθρώπου, του Έλληνα, του πολίτου, του απλού, του αγρότη, του εργάτη, του μικροεμπόρου, αλλά και των άλλων, σε όλες τις τάξεις, σε όλα τα επίπεδα μορφώσεως και εκπαιδεύσεως, εάν μέσα σε αυτή την ψυχή δηλαδή υπάρχει η αγάπη προς τον Θεό και η αγάπη προς τον άνθρωπο, θα ξεπεράσουμε τις δυσκολίες. Έχουμε πολλές δυσκολίες. Λέγω κάθε Κυριακή και δεν θα πω σήμερα για τα Σκοπιανά, του των οποίων το κυριότερο πρόβλημα είναι η αναμενωμένη δίκη που θα γίνει στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης και που είναι μια πολύ επικίνδυνη υπόθεση. Δεν θα πω για σήμερα, αλλά όμως έχουμε και πολλά άλλα τα οποία
γύρω μας μας απειλούν και λέγονται και γράφονται, αλλά ξαναλέω, η απάντηση είναι η πίστη μας, η θέλησή μας, το πνεύμα της θυσίας, η υπομονή, η αλληλεγγύη μεταξύ μας και η αγάπη στην πατρίδα μας. Με αυτό να φύγουμε σήμερα την πνευματική αυτή ωφέλεια από την εκκλησιασμό μας, από την χάρη του Ιερού Μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, με αυτό να φύγουμε, με αυτή τη διδασκαλία του Κυρίου, ο οποίος είπε προσέξτε, τα χρήματα και τα πράγματα δεν έχουν ψυχή, η ψυχή σας μένει αιώνια, εσείς θα φύγετε και αυτά θα μείνουν. Και σκεφτείτε αυτό που θα σας πω, μια χρυσή λίρα δεν χάνεται ποτέ, από χέρι σε χέρι θα μένει πάντα χρυσή λίρα, αλλά δεν θα είναι κανενός. Από τον πατέρα στο γιο, από το γιο στον εγγονό, από τον εγγονό στο δανειστή, από τον δανειστή στο χρηματιστή, μένει η λίρα αυτή, αλλά καθεαυτήν, χωρίς να μπορεί να αποδώσει στον άνθρωπο αυτό που αναζητεί. Ενώ η ψυχή είναι αιώνια, είναι η πνοή του Θεού μέσα μας. Και αυτή είναι η διδασκαλία του Κυρίου σήμερα, που είπε στο τέλος, προσέξτε να δείτε πώς δηλαδή είναι ο κίνδυνος να χάσετε τη σωτηρία σας, να χάσετε την ψυχή σας, επειδή θέλετε να αγκιστρωθείτε πάνω στον πλούτο και στην αναζήτηση των υλικών αγαθών. Ο Χριστός διαπρεσβειών της Παναγίας και πάντων των Αγίων να χαρίζει σε όλους μας υπομονή και δύναμη και φωτισμό και αντοχή και προπάντων ηρωισμό, για να μείνουμε ακμαίοι και δυνατοί σε αυτά τα οποία εμάθαμε και επιστώθημε, όπως λέγει ο Λόγος του Θεού από τον Ιερό Απόστολο Παύλο. Εδώ σήμερα έχουμε και επισκέπτας από την περιοχή Καρδίτσης. Είναι εδώ ο επικεφαλής καθηγητής. Τι ώρα ξεκινήσατε το πρωί από την Καρδίτσα? Από χτες. Α, είστε καθηγητής. Ωραία. Ναι, αυτό το... Ναι, ναι, μαζί με τους άλλους. Τους συναδέλφους σας και τα παιδιά. Είναι μικρό. Παναγιώτατε, την του πρώτου Γενικού Λυκείου Καρδίτσας μαθητική κοινότητα, ομού μετά των συλλόγων των αξιοτήμων διδασκόντων, εκπροσωπώντες την ελέαν ταύτην προς την ημών αγιότητα, ανατιθέμεθα ταπεινήνη στο φαίνεστε, φέρουσα δε μυρίους συμβολισμούς, αφορώντας αναλαιότους και διαχρονικάς, ομού και επικαίρων αξιών, περιοχή του πλούτου, άρα της δόξης χώτινων, την ειρήνην, την αγάπην, την συμμετοχήν, την δημιουργία, την αλληλεγγύη, την γνώση των πολιτισμικών πλούτων, την κατανόηση, την αποδοχή, την συνεργασία, αξίας προς τας οποίας εμβριθώς γεγνώσκομεν ότι όχι μόνο διατελείται ρέκτης, αλλά και την ημετέρα νικμάδαν αναλύσκεται προς διάδοση αυτών ευχόμενη δύναμη και συνέχιση του έργου σας. Ευχαριστούμε πολύ, σας συγχαίρομαι για την πρωτοβουλία. Καλώς ήρθατε και στο τέλος, μετά τη λειτουργία, θα σας δούμε να δώσουμε και τα αναμνηστικά και σε εσάς και στα παιδιά. Να είστε όλοι καλά. Γεννείτε των Κυρίων εκ των ουρανών.